Στο Άγιο Φως, τα μυστήρια της Εκκλησίας πόσα είναι? 7, τα ξέρουμε όλοι. Είναι μέσα στα μυστήρια. Ωραία. Οι ακολουθίες, είναι μέσα στις ακολουθίες. Είναι ο αγιασμός, ακολουθία του αγιασμού, ακολουθία της κηδείας, άλλες. Είναι μέσα. Στις τελετές. Ποιες είναι οι τελετές? Στις ψώσεις του Σταυρού, έτσι, τελετή άλλων, ξέρω, υπάρχουν τελετές. Το Άγιο Φως είναι μέσα στις τελετές. Άρα βλέπετε η Εκκλησία που το τοποθετεί. Στην βάση που του πρέπει. Τελετή. Αυτή η τελετή γίνεται σε όλες τις εκκλησίες. Έτσι. Τη νύχτα δεν ζουν τα φώτα. Πέφτει, λάβετε φως. Αυτό γινόταν και εδώ. Στην εκκλησία, την αρχαία εκκλησία. Έτσι. Εδώ το ίδιο πράγμα γινόταν. Αν δεν στον Πανάγιο Τάφο, έχει κάποια πιο μεγάλη ενεργοποιητή πίστη. Λοιπόν, αυτό το είχε η αρχαία εκκλησία. Όταν ήταν σταυροφόροι, αυτοί που διαστρέψαν την αλήθεια, αυτοί το έκαναν θαύμα. Για να υποβάλουν το λαό. Όπως και χίλιες διοξασίες. Που κάναν και το παράθυτα και χίλια δύο πράγματα. Και έτσι και αυτό και τότε άλλαξε. Φύγανε σταυροφόροι και δυστυχώς το πήραν εμείς. Και επειδή ο κόσμος έχει συνηθίσει, δεν τους λένε ποτέ την αλήθεια πολύ. Αλλά η Εκκλησία ποτέ δεν λέει ψέματα. Άμα διαβάσετε τώρα, να έχετε και κουράγιο τώρα, θα διαβάσω την ευχή του Αγίου Φωτός. Λέει μέσα το φως είναι συμβολισμός. Έτσι. Ο Χριστός είναι το φως. Δεν το φως των ηλεκτρικών, είναι πνευματικό φως. Είναι η πιο ωραία εικόνα για να παρουσίασεις την θεϊκή χάρη, τη φώτιση που λέμε κλπ. Έτσι. Λοιπόν, και εδώ είναι ακριβώς αυτό. Έτσι. Είναι η τελετή αυτή, αλλά επειδή είναι στον Πανάγιο Τάφο. Και πώς γίνεται? Το φως είναι άγιον, αλλά όπως θέλει η Εκκλησία. Το ευλογεί η Εκκλησία και γίνεται Άγιο Φως. Όπως ευλογεί, ας πούμε, το νερό και ο ιδιασμός, ευλογεί φυσικόν φως. Είναι φυσικόν φως. Έτσι, δεν κατέρχεται κανένα φως από τον ουρανό. Αυτό είναι ειδωλατρία, είναι καταναγκασμός. Κατέρχεται η Θεία Χάρις αοράτος. Και μάλιστα μέσα στην ευχή λέει εδώ ανάπτωμεν εκ του εν τον Παναγίο Τάφο ενδελεχώς, που θα πει συνεχώς, εκαιωμένου φωτός. Θέλει να πει με άλλα λόγια της ακίνητος κανδύλα. Υπάρχει ακίνητος κανδύλα στον Παναγίο Τάφο. Διαβάζω αυτή σε μια πολύ ωραία ευχή θεολογική, σας διαβάζω, σας τη δώσω. Και ανάπτει από την καντήλα και το δίνει στον κόσμο. Και είναι φυσικό φως αλλαγιασμένο όπως θέλει η Εκκλησία. Έτσι. Και μην ακούτε τώρα. Τώρα εδώ κανείς εκστασιάζεται με αυτό και μπορεί να δει κάτι. Εντάξει. Αλλά εμείς λέμε πώς γίνεται. Όπως η λειτουργία γίνεται με το ψωμί και το κρασί. Μπορεί να γίνει λειτουργία χωρίς πρόσφορο. Δεσμεύεται ο Θεός με το πρόσφορο. Έτσι. Αλλιώς είναι ειδωλατρία, είναι μονοσιτισμός. Διότι εσύ προσφέρεις τη φωτιά, το φως, ευλόγησε το Θεό μου, προσφέρεις το νερό, πάνω απ' όλα προσφέρεις το κρασί και το ψωμί, που είναι μυστήριο αξεπέραστο αυτό, μεγάλο που θα περιλαμβάνει όλα. Και η Εκκλησία επίσημα και το Πατριαρχείο λέει τελετή του Αγίου Φωτός. Δεν το λέει θαύμα, παρότι είναι θαύμα με εμένα, αλλά το εκκλησιαστικό τρόπο. Είναι καθαγιασμένο. Έτσι. Και μπορεί να κάνει και θαύματα με την πίστη. Δεν έχουν όλη την ίδια πίστη, αλλά μερικοί έχουν. Και κυρίως οι Ρώσοι λίγο το παρακάνανε, και λίγο απλός λαός, και λίγο καμιά φορά εμείς οι κληρικοί δεν λέμε και την αλήθεια. Και μπαίνει μέσα και ένας Αρμένης μέσα. Έχουν δικαίωμα να μπαίνουν και αυτοί Αρμένοι. Και Αρμένης βλέπει την αλήθεια. Και αυτοί διαδίδουν βέβαια την αλήθεια, αλλά εμείς τέλος πάντων. Οπότε. Και εκεί μέσα ανάπτει το Άγιο Φως, κάνει την ευχή, αυτή την ωραία ευχή θα σας τη δώσω στους ιερείς, έτσι να τις εξηγήσετε και στον κόσμο που έχει πολύ θεολογικά λόγια για το φως. Η θεολογία του φωτός από αρχής, ο Θεός δημιούργησε το φως και το σκότος. Οι άνθρωποι και ο Χριστός είναι το φως και το όλα που αναφέρονται γενικά δηλαδή στην Παλαιά και στην Καινή Διαθήκη και εκεί μέσα λέει εκ του Παναγίου Τάφου αείπωτε και ομένου φωτός. Δεν λέει καθαρευουσκιάνικα πάντα το εκεί, εκείνη την καντίνα. Έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε. Σας είπα, η Εκκλησία ποτέ δεν λέει ψέματα. Και κυρίως όταν φοράμε τα άμφια. Τα άλλα μπορούμε να μην έχουμε εμείς πολύ γνώση ή κατανόηση και μπορούμε να πούμε τι θέλουμε. Έτσι. Και ο λαός είναι καιρός που να το καταλάβει αυτό το πράγμα και να καταλάβει ότι είναι ένα Άγιο Φως, αλλά όπως θέλει η Εκκλησία. Έτσι. Όχι να έρθει από πάνω φως. Αυτό είναι ειδωλατρία. Τέτοια κάνανε ειδωλολάτρες κάνανε. Ξέρεις κόλπα τέτοια κάνανε. Και μερικοί αγύρτες κάνανε. Μπορεί και δεν κληρικοί ακόμα. Δείτε, κανένας πατέρας της Εκκλησίας δεν ασχολήθηκε. Ασχολήθηκε για όλα. Καμιά σύνοδος δεν ασχολήθηκε. Άρα βλέπεις. Είναι μια τελετή τοπική. Αλλά επειδή είναι στον Πανάγιο Τάφο και είναι μεγάλη σημασία. Έτσι. Και επειδή η συμμετοχή ξέρω ότι μπαίνουν 10.000 κόσμο. Και είναι ανεξτάσει εκεί. Και λοιπόν μερικοί λένε ανάβει, το ένα δεν ανάβει. Είναι παρέστηση. Γιατί η Εκκλησία μας είναι πολύ πραγματιστική. Ποιο είναι η παρέστηση, αυτά που βλέπουν καμιά φορά. Είναι η εξουσία. Ανάψα μόνο αυτός, δεν ανάψα. Η ακαΐα ισχύει. Όχι, και παρακεί, εκεί πρέπει να καίει και πιο πολύ από το άλλο φως για να βάλουμε γνώση. Η ακαΐα δεν ισχύει δηλαδή. Πώς? Η ακαΐα. Τι, όχι. Επειδή είμαστε όλοι δρομένοι αυτή την ώρα, λίγο το περνάνε έτσι. Κράτα το έτσι λίγο να δεις.
Εγώ σου λέω το Άγιο Φως πρέπει να καίει πιο πολύ από τα άλλα φώτα. Μπας και συνέλθουμε. Κατάλαβες. Για να καθαίρει. Τι δεν είναι. Αυτά είναι αντισυντεμονίες. Θα μπορούσε να γίνει με ανοιχτό το τάφο και να μπαίνουν μέσα να βρουν την εταιρεία πιο ξεκάθαρα λίγο ή να γίνει μια δήλωση εκ μέρους του Πατριαρχείου επίσημη. Αλλά φοβόνται μη σκανδαλίσει τον κόσμο. Διότι όλοι δεν μπορούν να καταλάβουν. Και πάλι τα ίδια λένε και να ανοιχτό και πάλι γυρίζουν τους το λες. Α, και λέει και από εδώ και εδώ στο και έχει βγει και ένα βιβλίο απαράδεκτο. Το Άγιο Φως, μην το πάρετε, διότι αυτός που το έγραψε είναι άσχετος και βρήκε μόνο μαρτυρίες μόνο της υπέρ του φωτός, που είναι ρωσικές πιο πολλές δυσυδέμονες οι Ρώσοι, και δεν λέει και άλλες μαρτυρίες που και πατριάρχης ακόμη είπε. Πατριάρχης Ιεροσολύμων είπε το Άγιο Φως, έτσι που γίνεται, είναι αγερτία. Και εγώ θα καταργήσω, αλλά δεν μπορώ. Πρέπει 150-200 χρόνια. Του Καρλακίδη λέτε. Ναι, αυτό είναι απαράδεκτο. Δεν είναι επιστημονικό. Ο Πέτρας. Να γράψει και το αντίθετο. Το κάνουμε για λόγους εμπορικούς. Εμπορευόμαστε την ευσέβεια. Βαριά κουβέντα αυτή που λέτε. Και τι όχι. Τον είδα τον ίδιο και τον παρέλαβα. Δεν τα που κάνεις. Σε ποιον το είπατε? Σε αυτόν που το έγραψε. Εδώ, Πέτρας του Πατριαρχείου. Λοιπόν, να φωτιστείτε αγαπητοί μου, πραγματικά να γίνετε άνθρωποι λειτουργικοί, εκκλησιαστικοί, εκεί και είναι τόσο ωραία και υπέροχα, έτσι, και να τα καταλάβουμε καλύτερα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Βοήθειά μας. Και καλή φώτιση. Έτσι.